Μάνο, εσύ πήδα στο τζάμπολ. Ναι, όχι. Νίκο, εσύ πήδα στο τζάμπολ. Από εκεί είμαστε άμυνα. Από εκεί είμαστε άμυνα. Από εκεί είμαστε άμυνα. Χαρίκος, από εδώ. Ένας από εδώ. Χαρίκος, Γκάγια από εκεί. Χαρίκος εδώ, Γκάγια από εκεί. Πάμε. Θέσεις, θέσεις. Κοίτα που είσαστε. Μπράβο, Στέλιο. Ό,τι κάνεις γρήγορα. Κόψε. Συνέχισε το. Γύρνα απέναντι. Άλλα στην πλευρά, Μανώ, και πέτσε. Ανέβα. Γύρνα, Στέλιος. Κόψε. Απείλησε. Γρήγορα, γρήγορα τι κάνουμε. Κόψε. Μπράβο. Απείλησε. Καλό. Νικόλα, εκεί που πίσω άμυνα. Νικόλα, εκεί που έφτασε, σήκω αγόρι μου. Παίχτες, ποιος είναι στην μπάλα. Χαμήλωσε. Νίκο, γιατί είσαι πίσω άμυνα. Βλέπεις τώρα. Χαρίκος. Νίκο, γιατί ο Πέτσης πήρε μπάλα. Πάμε. Γρήγορα, δώσ' την απέναντι. Πάμε, συνέχισε. Πήγαινε στο καλάθι. Καλό, Μάνο. Μπράβο, πίσω. Νικό, παίχτη σου. Πάμε, βρείτε παίχτες. Μιλάμε. Εκεί. Χαμήλωσε, Νίκο. Χέρι ψηλά, μην πηδάς. Τρέξε. Δώσ' το πλάι. Ανέβα. Ρε, έσπρωξε. Δεν πειράζει. Πάμε. Πίσω. Καλώς, τελειώ. Στην μπάλα. Ένα στην μπάλα. Γκάγια, άλλαξε μετά με τον Νίκο άμυνα. Στέλιο, μείνει σε πίσω, 1 μέτρο. Μην παρακλέψεις, Νίκο. Χέρι ψηλά. Yes. Πάμε, νέα, μην είστε πίσω. Μην πάρει μπάλα, Χαρίκος. Μανώ. Πίσω. Γκάγια. Άλλαξε παίχτη με τον Νίκο. Μανώ. Κάτσε αγόρι μου. Κάτσε. Μπράβο, τον Γκάγια. Τρέξτο. Κοίτα το κόψιμο, πίσω, Στέλιο, άρχισες, Μάνος, απέναντι, γρήγορα, απέναντι. Κόψε, Στέλιο. Δώσ' την. Αργούμε, Μάνο, δεν θέλω. Τρέξε, Νικόλα. Βλέπετε, δεν πρέπει. Μανώ, δεν θέλω να παίζεις πιάτη, μέτωπο, δεν είσαι μόνος σου. Πήγαινε. Απέναντι, συνέχισε. Παίρνα Νίκο, φύγαινε Νικόλα, Μινιώτης, γρήγορα. Δύσκολο σουτ. Πίτα, Μινιώτης. Στην μπάλα ποιος είναι. Μείνε, Μινιώτης, μείνε. Χέρι ψηλά. Πάει, Μάνο. Άλλαξε. Μάνο, τον παίχτη σου. Τελειώνει, πάμε, Νίκο, μόνος σου. Μπράβο, Χαρίκος, τρέξε. Δώστηνα, τρέξε. Μινιώτης, τρέξε, γρήγορα. Πας απέναντι. Καλό σουτ. Νίκο, θέλω να το τρέξουμε. Στέλιο. Νίκο, τρέξτε γρήγορα και ανοιχτά στο γήπεδο. Βλέπετε. Έτσι, πίσω. Χαμήλωσε. Μόνος σου, Μινιώτης, χέρι ψηλά. Τρέχτο. Στέλιο. Πήγαινε, Νίκο. Πιάστη, Νίκο. Δώστηνα. Τρέξε. Δώστηνα. Μπροστά. Μάνος.
Κόψε, παίρνα Μάνο, παίρνα. Μπράβο. Μπράβο, καλό ήταν, πολύ καλό. Μπράβο. Μπράβο. Δώσε ένα γυρό, κοίτα σου. Ανέβασε. Σουτ. Πάτα σουτ μέχρι πάνω. Καλό Νίκο. Μπράβο, καλό ήταν, καλό ήταν. Μπράβο. Πάμε πίσω. Καλό τρέξιμο, μπράβο. Μάνο, βρες παίκτη. Έτσι, μπράβο. Μπράβο, τρέξε, τρέξε. Ανέβα, τρέξε, Νίκο. Μπροστά. Ανέβα δυνατά. Πας απέναντι. Μπράβο, σήκω. Μπράβο, καλό ήταν, Μάνο, σήκω μέσα. Μπράβο, πας απέναντι. Καλό σουτ, καλό σουτ, καλό σουτ. Απέναντι, απέναντι. Απέναντι, απέναντι. Παίξε, Μάνο, παίξε, παίξε. Δυνατά στο καλάθι. Μπράβο. Θα σας δώσω μια φωτογραφική μηχανή να φωτογραφίσεις. Βραδελός! Άμυνα είσαι πουθενά. Πουθενά δεν είσαι στην άμυνα, Βραδελό. Σε περνάει συνέχεια στο δεξί του. Μάνο. Από πάνω και μπροστά να μην. Πάμε αγόρι. Πάμε, out. Ας την μπάλα κάτω, κάλια το out. Ας την θέσεις. Πάμε. Πετάξου Μάνο. Δώστηνα. Όλο. Κοιτάμε τον Κάλια. Κοίτα τον Κάλια. Παίξε. Καλό σουτ. Καλό σουτ. Καλύτερη πάσα, Νικό. Μπράβο. Βρείτε παίχτες. Κάποιος είναι μόνος του. Χαμήλωσε. Αλλάξτε. Μπράβο. Στέλιο, μην πάρει μπάλα. Στέλιο. Αφού αλλάσουμε, όχι πλάτη. Εδώ, να βλέπει. Εντάξει. Πόσο χρόνο έχουμε ακόμα? Το ρεφ. Πέρα, για επίθεση, παίρνα. Δυνατά. Μπράβο, περίμενε. Ζήτα αλλαγή εκεί. Όχι, έλα εδώ που πας, έλα εδώ. 15 δεύτερα. Ζήτα αλλαγή στο ρεφ. Προσέχετε, παιδιά, τα χέρια. Να μην κάνουμε φάουλ. Καλά. Πάμε. Μία αλλαγή γιατί χτύπησε ο παιδί το χέρι του. Έχουμε γιατρό εδώ. Νίκο, πήγαινε εκεί. Νίκο, πήγαινε εκεί. Κότσο πρώτος. Πέταξου Μάνο από εδώ. Αντίθετα. Δώστηνα στο πλάι. Κόψε. Δώστηνα. Παίρνα, ελάτε, παίρνα. Δώστηνα. Καλό. Πίσω. Στέλιο στην μπάλα. Μπράβο, άλλος εκεί. Πηδάμε. Παίχτες. Στέλιο, όταν αλλάζουμε είμαστε μαζί με τον παίχτη, όχι πλάτη στον παίχτη και με την μπάλα. Εντάξει, το χέρι στη γραμμή πάσα. Κοτσορές, αφού αλλάζουμε. Χαμήλωσε, μην πηδάς. Μόνος σου. Ρε Γιάννη, πάμε. Βγήκε ο Χαρίκος και πήγε το 4. Ανέβα, με το καλάτι, ανέβα. Μπράβο Νικόλα, καλό ήταν, μπράβο. Νίκο. Λοιπόν, από το 4 θέλει ακόμα 6 λεπτά. Στέλιο, κατάλαβες, αλλάζουμε και τι, στο να φύγει ένα πλάτη. Εδώ. Μπράβο Νικόλα. Μην μιλάτε, συγκεντρωθείτε. Κοίτα Μάνο, μπράβο. Μπράβο, πίσω. Στην μπάλα ένας, μην αγκαλιά στην μπάλα. Ο Μάνος. Όπα. Δεν πειράζει. Βολές είναι.
Δύο βασικά. Εσάς. Γιατί είχε ξεκινήσει το πάσιμο. Ναι, να το έχει ξεκινήσει όμως. Γι' αυτό σας λέει και εσάς να το κάνει. Μπλοκ! Block out. Μηνιώτη να το πάρει. Block out, Μηνιώτη. Περίμενε, Μηνιώτη στη γωνία. Άλλο πλευρά. Δώστε απέναντι. Κολλάτε ρε, κινηθείτε ρε. Πέρδα. Ας τις τρίπλες. Φύγε Μάνο. Απείλησε. Καλό σουτ. Μέχρι το καλάθι. Μπράβο Μάνο. Καλό ήταν. Μπράβο Μάνο. Την μπάλα. Στέλιο, μείνε στην μπάλα. Ας το παίχτη σου. Χαμήλωσε Νίκο. Χαμήλωσε. Στέλιο, κάποιος είναι μόνος του πίσω. Γκαλιά πίεση. Γιατί παίρνουν την μπάλα εύκολα. Μην πηδάς. Άλλος. Μπράβο. Δώσ' την τρέξτο. Στο πλάι. Γωνία. Δεν περνάνε ρε. Γωνία εδώ. Πίσω. Στην μπάλα. Τρεις μόνοι τους είναι. Τρεις μόνους θα είναι. Κοτσορές. Από εδώ που πρέπει να βλέπεις παίχτη. Μπες μέσα. Δυνατά. Δώσ' τη γωνία. Μπράβο. Πολύ καλό. Μπράβο. Τι να το κάνω. Πρώτη πάσα είσαι. Παίχτες. Νίκο, αριστερό δώσ' του. Άλλαξε. Στέλιο, παίχτη. Ρε Στέλιο μου. Πάρτε ρε. Μην πηδάτε. Πάρτε το ρε το rebound ρε. Πηδάμε. Νίκο, μπες στη φάση. Πάρτε ρε rebound, πιο ψηλή σας ρε. Στέλιο, τι σου είπα πριν. Κίνηση. Δώσ' την, κόψε. Πάσα έξω. Πού όμως, όχι στα τυφλά. Μάνο στην μπάλα, κλείστε. Όχι φάουλ. Πάρτο ρε Νίκο. Μπράβο Στέλιο. Κάτω. Άμυνα είμαστε. Σηκωθείτε. Αλλάζουμε. Άλλαξε Γιάννη. Πιάσ' την άρε. Δώσ' τη το πλάι. Τρέξε Νικόλα, τρέξε Μάνο. Εσύ. Μπράβο. Απείλησε. Έτσι, ανέβα μέχρι πάνω. Τελευταίο λεπτό. Ρε. Πάμε, δεν πειράζει. Στην μπάλα, τρέξε πίσω Κοσορές. Ρε παιδιά, τι κάνετε. Πάρ' την α. Αυτό είναι τα rebound ρε, είναι ένα κεφάλι λίγο δίπλα. Ποιος φυλάει αυτό να είναι. Πάρ' την ρε Νίκο. Δώσ' την α. Τρέξτο, πήγαινε ρε Νικόλα μου. Έχει 24 ρε, προχώρα ρε. Περίμενε, Στέλιο στη γωνία. Κόψε, ανέβα Μάνο. Πάμε. Νίκο, μία πάσα. Πάμε. Αλλαγές παντού τώρα. Κοτσορές. Κοιτάμε Κοτσορές, πάμε για καλάθι. Προς τα έξω, Κοτσορές, προς τα έξω. Πέτσε. Μπράβο Γιάννη. Καλή πάσα Νικόλα. Γιάννη, δεν πρέπει να το λέω εγώ, βλέπεις πως έπεσε. Εντάξει, πάμε. Γκάγια, μείνε στην μπάλα. Αριστερά να πάει, αριστερά. Μηνιώτης, μην πάρει μπάλα, μαν. Ρε Νίκο, μην πηδάς. Καθίστε κάτω, καθίστε. Εγώ είπα, μην πάρει μπάλα, δεν είπα. Γιατί σε δύο λεπτά.
Ξέρω αλλά βλέπετε και προσπάθειες. Δεν μιλάω για την ομάδα. Τα τελευταία 3 λεπτά, τι εννοώ. Πρώτον, Στέλιο, λέμε αλλάζουμε. Αν αφού αλλάζουμε και κόβει, είσαι εδώ. Δεν είναι στην πλάτη να την πάρει από πίσω. Εδώ. Εφόσον αλλάζουμε, δεν έχουμε πει ότι πρέπει να είναι κοντά στο παίκτη. Δεν με κάτσω 3 μέτρα πίσω. Μη μιλάτε. Άμα κάτσω 3 μέτρα πίσω, δεν περνάει πολύ πάσα. Στο τρίποντο πίσω. Τα μέτρα. Πλησιάζει, αλλά πίσω. Νίκο, πώς είσαι. Πίσω. Νίκο, μία αλλαγή και παίρνα. Μόνο δεν ψυχαίρι. Βρείτε παίχτες, ποιος είναι εκεί. Χαμήλωσε, Μανώλη, χαμήλωσε. Μαζί του. Τίποτα, παίζε. Μπράβο Θόδωρα. Φύγε γωνία. Καλύτερα, μην την κάνεις Θόδωρα. Όχι φάουλ. Θόδωρα, όχι πάσα στο κέντρο, φύγε μόνος, δεν σε έκλεισε κανείς. Εντάξει, πάμε. Καλογερόπουλος. Το 5. Μανώλη, αν πάρουμε μπάλα, φύγε γωνία. Εντάξει. Παίρνα έτσι, μπράβο. Απέναντι, δώστηνα. Μπράβο, ανέβα. Καλό σου τα λες, μπράβο. Θοδωρά, αν δεν σε κλείσει, έλα με την εδώ, αγόρι μου, κάτω. Χαμήλωσε Μάνο, εκεί. Μην κοιτάς την. Κλείστε, βοήθεια, Άλεξ. Μπράβο Μάνο, μόνος αγόρι μου, πάμε. Μόνος σου. Τη σταυρωτή, χέρι ψηλά, μην πηδάς. Μπράβο, τρέξε, όχι στο κέντρο. Πήγαινε για καλά. Ήρεμα, έτσι, ήρεμα. Δώστε την απέναντι γρήγορα. Απέναντι, Άλεξ. Στην μπάλα, Θόδωρα, στην μπάλα. Κοίτα που κόβει. Άλλαξε, αριστερό, ανέβα. Πάμε μαζί του. Έφυγε. Ρε Κράς, γιατί δεν γυρνάς πίσω. Κράς! Νίκο, γιατί δεν τρέχεις πίσω. Δεν βλέπεις αντίπαλο μπροστά. Κόψε. Δώστηνα. Ρίβα, κόψε το τώρα. Πίσω, τρέχα πίσω. Μείνε στην μπάλα, Μάνο. Βρείτε παίκτες. Time out. Δεν έχει αλλαγές. Σέκα. Τρέξε, δεν σε έχει κλείσει κανείς. Μάνο, Γιώργο, αλλάξτε.
Μάνο, Γιώργο, αλλάξτε. Μπράβο, εσύ, σήκω το κεφάλι. Δυνατά, ρε, δυνατά. Μπράβο. Μπράβο. Άλεξ, ισορροπία, όμο. Κάντε out εσύ. Πάμε. Πήγαινε πιο πίσω. Κράς, κύκλο. Φύγε, κράς. Κατευθείαν. Φύγε, ρε, κράς. Απέναντι. Δώσ' τον Άλεξ, γύρω την μπάλα. Σε ποιον? Μανώ, εσύ μένεις στην ευθεία. Άμα περάσει μετά ανοίγεις. Εντάξει, όχι πιο γρήγορα. Νίκο, γιατί ψάχνεις να σε φορτωθείς την μπάλα? Απείλησε, δυνατά. Σουτ. Καλό σουτ. Ρεφ. Το μικρό, τον είναι συνέχεια έτσι. Έχει διαφορά σώμα. Άλλαξε! Μην πηδάς, ρε Αλέξ. Αλέξ, Μανώ, δεν έχουμε πει άλλαξε. Μανώ, συγγνώμη, Άλεξ, γιατί δίνεις βοήθεια που είσαι δυνατή πλευρά? Η πάσα πάει στη γωνία για να την βγάλει. Σκαλοπάτι είσαι και αγόρι. Εσύ παίρνεις την μπάλα και την έχουμε Στεφάνη. Να τελειώσω με τον Κράς. Συνέχισε, απέναντι. Ξανά, Άλεξ, με τον Κράς. Γρήγορα. Πέρσε, δυνατά, γρήγορα. Έτσι, ανέβα. Μπράβο, πήγαινε στο καλάτι, αγόρι μου. Σήκω, Γιώργο. Μπράβο, Γιώργο. Ξανά. Πίσω, Γιώργο, μετά τη σέντρα. Κράς, την μπάλα. Άλεξ, yes, Άλεξ. Μάνο, βρες παίκτη, άλλο. Κοίτα τον παίκτη σου. Πίσω. Μανώλη. Μονία. Ξανά. Μίλα. Γρήγορα ό,τι κάνει. Μπράβο. Είναι συνέχεια. Συνέχεια. Από εδώ, από τον Κράς. Νικό. Έλα εδώ. Πάμε γρήγορα, Κράς. Πετάτσου. Ανοιχτείτε. Καλύτερη πάσα. Νίκο στην μπάλα. Όπα. Μανώ. Εφόσον δεν έχεις τα οσύρεις ο διαιτητής, δεν περπατάω με την μπάλα. 9. Μέσα, Κράς. Πέτσε, απλωθείτε όλοι. Πέσε ρε Κράς. Γρήγορα. Φύγε, Γιώργο. Μπράβο, ανέβα. Γύρνα αριστερά. Πάμε καλύτερα. Πίσω. Κράς. Πάω, να πας αριστερά. Άλλαξε και πήγαινε αριστερά. Άλλες την πάσα, κοίτα! Πάσα! Ανέβα το καλάθι! Πάρτε Κράς. Δεν πειράζει. Πάρτε Αλέξανδρε. Σήκω. Δες μου. Σωστό, δεν πειράζει. Πάμε, σωστό ήταν Μάνο. Πήγαινε βάλ' το δυνατά. Πάμε πίσω ένας μόνος σου, πίσω. Εδώ κάποιος. Εδώ ένα. Κράς, μη δίνεις βοήθεια! Γιώργο μου! Σήκω. Έλα, Θοδωρά! Μπράβο, Άλεξ. Δυνατά. Μπράβο, Άλεξ. Γιώργο! Καλή αμυνακή. Γιώργο, σου μιλάω.
μετά και τον άφησες. Ναψί. Μάνο. Μάνο. Κράς. Μάνο. Αλλάξτε. Όχι τώρα, όχι τώρα, στο σκριν. Άλλαξε, Μάνο. Τρέξε. Δυνατά, προθετική, έτσι, ανέβα στο γαλάτι. Μπράβο. Δεν πειράζει, μπράβο, φάουλ. Δεν πειράζει. Αφού ο δικός μου παίκτης έμεινε μόνος του. Αλέξ, μην μπαίνεις μέσα και ας το χέρι μπροστά. Τι είναι αυτό το πράγμα. Και εσύ τώρα πιο ψηλά. Μπράβο. Πίσω. Βρείτε παίχτες. Μπράβο, τρέξε. Μπράβο, ανέβα δυνατά. Δύσκολο. Πίσω, στην μπάλα, μην εγκράς. Μείνε στην μπάλα. Εκεί, μόνος, εκεί μείνε, μπράβο. Άλλος σου πάρει μπάλα. Το κόψιμο κράς στην μπάλα, κοίτα. Μόνος ο Άλεξ, χέρι ψηλά. Πάρτι, τράβατε. Πάρτι. Τράβατε. Άλλος. Μπράβο. Τρέξε Γιώργο. Ήρεμα, Γιώργο, ήρεμα. Πάμε, γύρνα πίσω, βλέπει. Δεν πειράζει. Πάμε. Πίσω μόνος του είναι. Προσέχτε. Χαμήλωσε, Μανώλη μου, χαμήλωσε. Άλλος, τώρα και την μπάλα. Θόδωρα, κοιτάμε την μπάλα. Πάμε. Πήγε Θόδωρα προς τα πάμε, αγόρι μου. Παίζει. Δώσ' την στο πλάι, αν έχει. Άλλα σου λέω, αριστερό. Όχι. Στην μπάλα, Άλεξ, πάρ' την μπάλα. Πάρτε, πήρε έγκρας. Είναι μπάλα μπροστά. Κράς, γιατί πήρε μπάλα. Μάνο, μην παρακλέψεις. Γιώργο, αλλάζουμε ρε Γιώργο μου. Άλεξ. Χαμήλωσε. Πάτησε. Δώσ' την, στον Κράς. Τρέξε. Μπράβο. Νικό, δεν θα σταματήσεις. Παίρντα. Πάμε, μία ευθεία με τον Άλεξ. Πάμε, πετάτσου. Απέναντι με τρίπλα. Με τρίπλα. Γρήγορα. Κόψε Γιώργο. Θόδωρα. Γιώργο. Κράτη στην μπάλα. Άστινα. Γιώργο, έκοψες. Γιατί έμεινες εκεί και πήγες πάλι στην μπάλα. Γιώργο. Πάμε. Πήγαινε στη γωνία. Φύγε Γιώργο μακριά. Τον άλλο. Απέναντι. Πάμε αντίθετα. Μπράβο Θόδωρα. Καλό ήταν. Πίσω. Στην μπάλα. Μείνε. Το κόψιμο, Θόδωρα. Πάμε, Κράς. Πάρ' την μπάλα, δε Κράς. Άμυνα, έλα. Μανώ. Παίχτη σου πήρε το rebound και εύκολα. Όχι. Μπράβο, Νίκο. Άλλη μία τρίπλα, ολόκληρο, αριστερό. Βάλτε τους Βόβιτσες. Μανώ. Ποτέ πλάτη στον παίχτη μας. Πήρε το rebound και το έβαλε. Θόδωρα. Σωστό, μπράβο.
Σήκω. Δεν πειράζει άλλη. Πίσω, καλό ήταν. Την μπάλα ποιος είναι? Αλέξ, κατεβαίνει η μπάλα δίπλα σου και την αφήνεις. 30 για λύση. Πάμε. Βλέπεις και μια. Πάμε, Χρήστο, μία άμυνα είναι, πάμε. Τρίπλα στον άλλο. Συνέχισε το. Στον άλλο, στον Νίκο, στον Κράς, στον Κράς. Κλείσε, Ιωνά, κλείσε. 10. Κλείσε, Ιωνά. Σουτ, καλό σουτ Νίκο. Μπράβο. Αυτό μπορείς να το κάνεις από την αρχή και το κάνεις στο τελευταίο ένα λεπτό. Τα γράφει και ο πατέρας σου αυτό. Μπράβο. Φύγε, Κοτσορές, δεν πάμε πάνω του. Φύγε, Κράτ. Σήκω, δυνατά. Αριστερά παίρνα. Αριστερά. Μπράβο. Νικόλα, σήκω αμέσως και σούταρε. Πήδε, Νίκο, πήδε πάρ' την μπάλα. Πάμε, αλλάξτε. Αριστερά. Κάτω. Αλλάξε. Έλφα. Μόνος, Κοτσορές, μόνος. Σταυρωτή, σταυρωτή. Μπράβο, εκεί. Κόβει. Εκεί, Στέλιο. Άνοιξτε. Στέλιο το σώμα, έτσι λέω. 10. Στέλιο, τάρισε. Παίρνα, δυνατά. Απέναντι. Συνέχισε το. Δυνατά, ανέβα. Μπράβο, Μάνο. Στην μπάλα. Πίσω, Κοτσορές. Γιάννη. Πάρε λίγη τρίπλα. Αλλαγή. Μπροστά σε λίγο, βοήθεια. Τελειώ. Πάσα. Εδώ. Τελειώ. Μόνο. Πήγε, δεν τα αλλάζει. Έτσι γίνεται, αλλαγή δεν γίνεται. Μπροστά, Στέλιο. Μόνος εσύ. Ψάξε τώρα. Στέλιο. Τρέξε. Νίκο. Γκάγια. Θα πάρει μπάλα στο τέλος. Δεν αλλάζετε. Στέλιο. Μπροστά. Μόνος Κοτσορές. Μαρία από εκεί, Μαρία. Πάμε. Πάρε μπάλα, Κοτσορές. Τρίπλα στον Γκάγια. Κατέβασε, τρίπλα στον Γκάγια. Συνέχισε. Γωνία! Δώτη είναι αγωνία! Έτσι πάσα γρήγορα. Απέναντι. Να αλλάξει πλευρά η μπάλα. Σουτ. Καλό σουτ.
Πίσω, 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 πίσω. Την μπάλα, την μπάλα, την μπάλα. Έλα κοντά, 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 κοντά. Έλα ο Νίκολα. Είναι χαμένος την μπάλα. Πάμε, ανέβα. Αλλάξε, αλλάξε, αλλάξε. Κοτσορές. Στάψε Γιάννη. Καλό είναι. Πάμε Γιάννη, πάμε. Μπράβο. Το Γιάννη κάνει, το Γιάννη. Άλλαξε, άλλαξε και Γιάννη. Μάνα, αλλάζουμε ρε αγόρι μου. Πάμε. Πίσω, πίσω, πίσω. Ανέβα, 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 ρε, ανέβα, ανέβα. Μπράβο, σουτ. Κάτω, γρήγορα. Έλα. Δώσ' την μπάλα, την μπάλα, την μπάλα, Νίκο. Πάνω πίσω την πάσα. Προλαβαίνεις πάνω. Ανέβα, Γιάννη, ανέβα. Δεν πειράζει, έλα. Ένα. Γιάννη, δεν πειράζει, έλα. Γωνία, Στέλιο. Πάνω, γωνία Καγιαλής. Γωνία Καγιαλής, συνέχισε με τον Καγιαλή. Αλλάξτε, Στέλιο. Το Κάγια. Κάει. Πήγε να μας μπάλα. Τρίπλα, παίρνα, παίρνα. Απλωθείτε. Ανέβα. Μπράβο. Την μπάλα, την μπάλα, την μπάλα, την μπάλα, την μπάλα. Πάμε, Ανάγκη. Κουτσορές. Πάμε, πλάι είναι πάλι. Παίζουμε, παιδιά. Πάμε, Κώστα, μάτια. Ποιος το μιλάει αυτό. Πού να τη ρίξει. Τι να βάλει το τράγοντα. Δώσ' του την, μπράβο, παίξε Κώστα. Έξι, μπράβο, μπράβο Κώστα. Πάμε. Ανέβα, ανέβα. Μπράβο Κώστα, δώσ' την πάσα. Μπράβο Γιάννη. Άντε μωρέ το rebound. Φιλάτε ρε. Έχουμε πάσα έξω. Άλλη μία. Παίξε, παίξε, παίξε. Σουτάρε. Μπράβο. Πάμε πίσω, πίσω, πίσω. Γωνία. Ανέβα. Απέναντι. Τάρετε. Τρίπλα και πάσα. Απείλησε, Στέλιο, γρήγορα, γρήγορα. Ανέβα στον Αγιάννη. Ναι. Εκεί, εκεί, εκεί. Κοτσόρες. Μπράβο. Τέλειο. Πρέπει να πεις πιο γρήγορα εκεί, καταλαβες. Γιατί παίρνεις με τη ρακέτα. Πάμε. Γιάννη, γωνία. Γιάννη, για δυνατά για την πάσα. Πάρει μπάλα, Γιώτη. Άλλα στις Κοτσορές. Μόνος, μόνος. Παίξε, ανοιχτά, Κώστα. Παίξε ρε παιδί. Μόνος, μόνος. Πέρτα. Σώμα, σώμα, σώμα. Την πηδάς, μπράβο. Ω, τι έφαγε. Κίνηση. Πάσα έξω. Απείλησε, απείλησε. Απείλησε, Νικόλα. Άλλα και Κοτσορές, εκεί.
Περίμενε, ήρεμα, το ίδιο. Κίνηση 2, πάμε. Απ' την άλλη ρε Γιάννη, κοίτα που είσαι. Παίρνει αριστερά, παίρνει αριστερά. Αριστερό. Αλλαγή. Γιάννης, Μινιώτης. Τρέχα, πείτε. Γιατί δεν απειλείς. Γενικά στην επίθεση εδώ πήρες την μπάλα, σου έχω πει να με κατεβάσεις την μπάλα. Πήρες και τι να κάνεις. Γιατί. Εκεί είσαι μόνο. Σήμερα να μην σουτάρεις. Εκεί πήρες μπάλα. Πήρες. Ένας αντιενός, παίξε. Πετάξου. Μην τι κάνεις ρε Νικόλα. Εγώ τι είπα. Έτσι εκεί το σώμα. Έξω πάσα. Ωραίο, μπράβο. Παίξτε λίγο. Ρε κρατάει χέρια. Απείλησε πάνω. Όλο. Δεν περνάει, συνέχισε το. Βάλε τρίπλα τώρα. Τρίπλα. Αντίθετα, πάμε στο κλάσο. Απείλησε. Σουτ. Νικό. Πάμε πίσω. Έτσι, καλά, πίσω. Πάμε καλύτερα τη δεύτερη. Ζάμε. Πάρτι Μάνο, πάρτι. Τον παίχτη πίσω, Μπράβο, Μάρη. Μπράβο, ρε Γκρας, μπράβο, Γκρας. Παίξε. εκεί. Πάμε στην μπάλα. Μπράβο, παιδιά, μπράβο, καλή άμυνα, μπράβο. Πάμε Γιάννη. Ιωνά. Γιάννη κόψε. Βασίλη γωνία ένα. Έξω. Πάμε τρίπλα έξω, προς τα έξω. Πάμε μπροστά, 5 δεύτερα. Πάμε από κάτω. Διά μας είναι πάρα. Πάμε, διά μας είναι πάρα. Βασιλή. Πάμε από κάτω, out. Να μην πάνω μέσα, 3 δεύτερα. Σούταρε.
Έτοιμο ήτανε. Καλό, Νίκο. Όλο. Από πίσω δεν το. Παίρνε ρε Αλέξη από κάτω. Παίρνε από κάτω. Αλέξη. Είσαι εδώ και είναι από πάνω σου. Πήγαινε βάλτο. Πάνω στη μπάλα. Φτιάχνεις παίζεις. Κάτω Γιώργο. Άλλα Νικόλα, άλλαξε. Μπράβο. Βάλτο ρε, βάλτο. Ρέτσε. Πήγαινε. Πήγαινε. Δώστηνα τώρα, κάποιος είναι μόνος του. Απείλησε. Γρήγορα Νικόλα, γρήγορα, μην κολλάει η μπάλα. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Να γίνει όλο με τον Γιάννη. Έλα, ακόμα να τελειώσει. Μπράβο ρε Μάτι. Τρέτσε εσύ. Πού δίνεις πάσα ρε. Κάποιος είναι μόνος του πίσω. Δώσ' του πει. Μπράβο. Κάτσε και. Λίγο τι κάνετε. Κίνηση. Καστή Νικόλα. Κρας, καστή. Αλλαγές. Δεν σε βλέπει, εσύ έκανες αυτό, δεν έκανα άλλο. Γιάννη κόψε. Είναι χέρι ψηλά, χέρι ψηλά. Δεν έχει καιρούλιο αυτό. Τρέχα για το rebound, τρέχα, πάρτο. Φύγε. Μπράβο. Τότε μην δίνεις αυτά, τότε το σουτάρι. Κοτσορές, μένεις εκεί. Πίσω. Μπράβο, Κώστα. Πάρ' την μπάλα, Ιωγά. Φύγε, Ζώκη μου. Είναι γράφει μπάλα, την μπάλα. Μπάλα! Γεια Κοτσορές. Κάτος μόνο. Δώστε την γωνία, συνέχισε. Πόσο χρόνο έχουμε ακόμα? 5-17. Πάμε ρε παιδιά. Έφυγε ο Γιάννης, τρέχα. Κότσιτσι ρε. Φυλάτε ρε. 10. Πώς έμεινε.
Αντίθετα, γρήγορα, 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 γρήγορα. Γιατί δεν το δίνει, συγγνώμη, γιατί δεν το δίνει. Πίσω σου! Αν άμα είσαι εκεί που μπορείς να έχεις συνέχεια, πώς θα πάρει πάλι. Καταλαβαίνεις. Πίσω σου! Πέρτα, πέρτα. Πάρτο! Απείλησε γρήγορα. Καλό. Νικόλα. Παίρνεις τώρα και την κρατάς μόνος σου. Δυνατή πλευρά δεν είσαι, γιατί να πάρει μπάλα, μην κοιτάς την μπάλα, τρίγωνο είπα. 3-20 υπόλοιπο. Γρήγορα κλάς, γρήγορα κλάς. Δώσ' το πλάι. Κόψε, πάμε, motion. Τώρα βρήκε τα ξυπνήσει. Ωραία. 3 μαζικά. Πάμε. Κράς, πετάξου, δώσ' την. Παίρνω απέναντι με τρίπλα. Νικόλα, δεν το θέλω αυτό. Πάρτινα, πάρτινα. Απ' την άλλη. Άλλο 47. Μπράβο, μπράβο. Καλή πάσα. Γρήγορα, γρήγορα τι κάνω. Συνέχισε. Έχεις τρίπλα. Πάμε, γρήγορα στέλιο που τι κάνουμε. Στέλιο, είσαι μόνος σου. Μόνο 2 λεπτό. Ωραία. Έλα ρε Μάρια, μίλησε. 10. Μάρια, μέσα, Μάρια, μέσα. Μπράβο ρε φίλοι. Μπράβο. Γρήγορα, γρήγορα, γρήγορα. Αργούμε. Πέρτα, πήγε Γιώργο από εκεί. Γράς. Άλλε, πήγαινε κοντά του, άλλε. Μόνος. Τζαμπ. Κάτω. Το αλλάξαμε. Γιατί πριν έγινε και ήταν τραπετσόνα κάτω. Πάμε, διώνει μπάλα. Πάμε, άμυνα. Γιώργο.
Νίκο, να κάνουμε κίνηση. Γιώργο, πρέπει να πας γωνία. Φύγε ρε Στέλιο, έρχεται πάνω σου. Γρήγορα. Πίσω, πίσω. Πίσω. Χαμήλωσε, άλλες πίεσαι έντονα. Χαμήλωσε. Αλλάζουν. Γιώργο, μπροστά Γιώργο. Κοίτα που είναι η μπάλα τώρα, Πάμε Γιάννη, πάρε επίθεση εκεί. Έλα, Στέλιο στην μπάλα. Σήκω! Πίσω, Μιχάλη, πίσω! Το 10 είναι αυτό. Πόσο χρόνο θέλουμε? 25. Για επίθεση είναι... Έχουμε συμπληρώσει 5. Τώρα το σήκωσα, γιατί μετά δεν θα προλάβουμε. Κόψε. 10. Κοίτα, δώρε. 15. Πίσω. Πάμε, κράτα μπάλα, μην κάνεις επίθεση. Πάμε, Μιχάλη. 5. Αλλά υποτίθεται πρέπει να ήταν... Είστε οι καλύτεροι.